της αναμονής. Δεν κάνει ζούμε μαλακία. Άντε προχώρα ρε παλέ. Έλα, πήγαμε. Μετά από 67 ώρες περπάτημα. Ναι! Fuck you people, Greece! Το μαλάκα. Καλά, μα πού πήγατε ρε φίλε? Ρε Κωνσταντινούπολη πήγαμε, ακόμα δεν κατάλαβες. Αυτό είναι το μπαζάρι Μπαχαρικών. Μερχαμπά. Και αυτή είναι η Αγία Σοφία από μέσα που κάνουν προσευχή. Αλλάχου Ακμπαρ. Κάνουν διατάσεις κιόλας. Και εδώ είμαστε στο τζάμι Σουλεϊμανί. Ελχαμδουλιλlah. Αγιά σου. Που και αυτός κάνει διατάσεις. Θα σε πάρουμε τις πέτρες, Θα σε πάρουμε τις πέτρες. Ελχαμδουλιλlah. Εδώ είναι όλη αλήθεια. Εδώ τι εκκλησίες και... Κάνε Αλέκο, δεν δες πολύ καλά, κάνε μία. Οπα. Να τους. Iskrim sirim. Hamdi bim. Και το ποδίδι ένα στην άλλη. Ναι, το ένα σου τα δεις. Εντάξει, σαν τα πυροτεχνήματα το βάζω. Και Αγία Σοφιά. Και αυτός κάνει σρεμ χαρέμ. Άρα εδώ. Θα πέσει κάτω να κάνουμε ξεκίνηση. Λοιπόν, το Χαλέμ ενώ τους θα ξαναπάρει ο Βασίλης επειδή του αρέσει πάρα πολύ. Και θέλει να κάτσει να ξαναφάει. Εν τέλει, αυτό εδώ έχει απλά γεύση σαν το γιαούρτι, η κρέμα γιώτης, αλλά σε υγρή μορφή. Καραμελές. Δεν καραμελές απλό. Τελικά Παστιτσάβα. Τελικά κάτσαμε στο Σαλέμ γιατί ο ψηλός πήγε να χέσει και επειδή παραπονιέται το Ολυμπιακό και έχει χτυπήσει. Πήγε για... Ποιος? Αυτό εκεί, αυτό είναι δείξει τις τυρόπιτες, έχει κάτι τυρόπιτες από πίσω. Καλό είναι. Σαλάμ αλέκομ. Πού πάμε ρε παλέ? Πώς παιδός? Το φυσάκι δεν κρυώνει. Ευχαριστώ. Μπαλέκ. Μόνο μπαλέκ. Για το μαυρί όλα μπαλέκ είναι. Όλα μπαλέκα κουμπάκι. Όχι από εδώ ρε. Ναι, εκεί, εδώ δεν είναι καλά. Όχι, πρώτο τραπέζι πίστα. Πρώτο τραπέζι πίστα σε έχουν μαλάκα. Εκεί είναι ρε μαλάκα το πλετζάμι. Δείξε το πλετζάμι ρε. Δείξε το πλετζάμι. Από εκεί είναι, από την άλλη πλευρά του να πάμε. Δείξε ποιος μας οδηγεί και να μας το κάνει. Το παιδί εδώ, 15 χρονών. 15 χρονών παιδί. Παίζει φρουτάκια το παιδί. Ας τραβηθήκαμε είναι μετά. Λοιπόν εδώ λέγεται είναι ο καλύτερος μπακλαβάς και χειρομοστά σε όλη την Τουρκία. Στον κόσμο. Σωστά. Αυτό το πιαδάκι που βλέπετε έκανε 15 ευρώ. Αυτό εδώ κάνει 2 ευρώ από μόνο του. Οπότε τώρα δοκιμάσουμε πως είναι. Καλά φίλε, τι πανοραμική θέα έπαιξες? Δεν χρειάζεται να μιλήσω, το βλέπεις από μόνος σου.
also, man. Όχι εδώ. Ποιον βρήκατε, τον αδερφό του ψηλού? Ναι, είναι ο κόμι ψηλός. Πώς τον λένε? Αχμέντ. Φατίχ. Φάτι. Is goal. Good one from Mika Häkkinen. Eddie Irvine's got away well, but he's still behind Coulthard. And Coulthard, Eddie Irvine wins brilliantly, brilliantly. Κάνε like και Subscribe. πολύ ερωτικά το είπες. Οπότε πάτε like και κάνε και εγγραφή. Βγήκε για το κουμπάκι. Πάτα το.